Λοιπόν, στο σημερινό μας βίντεο κλιματιστικά άρια. Τι πάτησε πάλι. Και... ναι, στο σημερινό μας βίντεο όπως θα δείτε και από τον τίτλο, φτάσαμε στους 34 subscribers. Και ευχαριστώ που υποστηρίζετε το κανάλι και αυτά. Και γι' αυτό και εγώ θα κάνω ένα giveaway. Το giveaway θα αργήσει λίγουλάκι, όχι πολύ, σας λέει για ο Chris Dray. Λίγουλάκι, τέλος πάντων. Τώρα, ο πρώτος νικητής θα κερδίσει ένα μαλλί το οποίο θα μου το δώσει ο Chris Dray. Θα μου το πουλήσει βασικά ή με trade. Θα δούμε ίσως με trade. Θα μου το δώσει γιατί δεν έχω παιδιά άλλο και δεν έχω και το χρόνο να το βρω. Οπότε θα σας δείξω ποιο μαλλί είναι. Λοιπόν, ο πρώτος νικητής κερδίζει ένα μαλλί, αφιέρωση μοναδική και συμβουλή. Όχι συμβουλή, τι λέω, chat μαζί. Ναι, chat μαζί. Όση ώρα θέλει. Βασικά μέχρι να τελειώσει το chat, δηλαδή τουλάχιστον μισή ώρα. Το μαλλί που θα κερδίσετε, ο πρώτος νικητής θα είναι... περιμένετε. Έλα καλό μου. Ναι παιδιά, θα κερδίσετε ή αυτό λογικά, ναι, αυτό το μαλλί θα κερδίσετε αυτό εδώ πέρα. Αυτό το μαλάκι. Και ο δεύτερος νικητής κερδίζει μοναδική αφιέρωση και chat. Μαζί μου. Το ίδιο πάλι, δηλαδή όπως χωρίς το μαλλί. Και ο τρίτος κερδίζει μόνο μια μοναδική αφιέρωση, παιδιά. Sorry, είναι λίγο αυστηρό το πρόγραμμα. Οπότε ναι. Λοιπόν, επίσης, αν ο πρώτος νικητής είναι κορίτσι, θα κερδίσει ένα άλλο μαλλί που έχω φτιάξει εγώ κοριτσίστικο. Γιατί είναι, και δεν είναι σε 3 part, ούτε σε 2, είναι σε 1. Γιατί δεν είναι τίποτα το professional. Αλλά τέλος πάντων είναι ένα μαλλί το οποίο θα το κερδίσει αυτό ή αυτός. Αν είναι αυτός κερδίζει το άλλο, αν είναι αυτή κερδίζει αυτό. Μη σας φαίνεται έτσι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Βασικά, να το δούμε λίγο. Περιμένετε. Να, και αν θέλετε προσθέτετε και τρίχες, κάτι τέτοιο, και βάζετε και πίσω για να φαίνεται ότι έχετε και πίσω μαλλί και καλά. Τέλος πάντων, δεν είναι και το καλύτερο μαλλί, αλλά εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε. Αυτό ήταν πάνω κάτω. Όποιοι συμμετέχετε, πείτε μου στο comment το όνομά σας και πείτε ότι συμμετέχετε. Και το giveaway δεν θα αργήσει. Επίσης, θα γίνω superstar στο επόμενο level λογικά. Είχα πει ότι θα γίνω στο 20, αλλά δεν μπορώ να περιμένω, παιδιά. Εντάξει, θα φτάσω και στο 20. Επίσης, επειδή δεν έχω πολλά $4 και η superstar, θα γίνω με τηλέφωνο και θα γίνω με αυτό εδώ πέρα. Και θα πάρω μόνο 200. Και αυτό το δωράκι. Θα γίνω μόνο 200. Οπότε, σας παρακαλώ, αγοράστε κάτι από το μπαζάρ μου. Θα έχω διάφορα πράγματα. Δεν θα γίνω ακόμα, όταν γίνω θα σας ενημερώσω. Και ναι, όσοι θέλετε ενημερώστε με για να ξέρω και το giveaway θα αρχίσει. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα subscribe για περισσότερα giveaways και βίντεο. Bye!